Ντάρε, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ που είσαι μαζί μου σήμερα. Τιμή μου. Είσαι φωτογράφος. Σωστά. Οπότε, να ξεκινήσουμε έτσι λίγο το intro σου, να μας πεις εμ, για τη φωτογραφία, πώς ξεκίνησες. Γενικά πάντα ασχολούμαι με την τέχνη που μικρός. Ζωγράφιζα. Και όταν ήρθε η ώρα να κάνω το στρατό, άρπαξα μια φωτογραφική, και ξεκίνησα έτσι σαν χόμπι. Και ναι, έφτασα στο σημείο να το κάνω επάγγελμα. Ε, ασχολήθηκα με διάφορα είδη φωτογραφίας, που landscaping, που μέχρι ξέρω εγώ φαγητά κτλ. Αλλά ναι, καταστάλαξα νομίζω εδώ και καιρό στη φωτογραφία της μόδας, campaigns, διαφημίσεις. Βασικά αρέσκει μου να φωτογραφίζω φιγούρες. Και νομίζω έτσι προέκυψε και το fashion και τα portraits και τα λοιπά. Και αρέσκει μου γενικά όταν φωτογραφίζω τα μοντέλα μου κάτι που μου αρέσκει είναι να ξέρουν, να ξέρει εκείνος που φωτογραφίζω ποιος είναι. Αρέσκει μου να υπάρχει μια αυτοεπίθεση στο άτομο που φωτογραφίζω. Γιατί είναι κάτι που φαίνεται κιόλας στο body language. Ναι, ξέρω σου απάντησα in depth. You did. Τέλεια. Αναφέρθηκες σε αυτοπεποίθηση. Ναι. Να αποτύξουμε λίγο έτσι πιο βαθιά from the get-go, επειδή είπες κάτι ωραίο όσον αφορά αυτοπεποίθηση. Έτυχες σου ποτέ να δουλέψεις με μοντέλα που ίσως ένιωθες ότι δεν έχουν αυτοπεποίθηση, έρχεται κάποτε και μαζί με την εμπειρία ίσως. Σίγουρα. 100%. Και obviously πάρα πολλές φορές δούλεψα με μοντέλα. Και που ήμουν και εγώ πιο νεαρός και ούτε εγώ, sorry, έμαθαινα και εγώ τι δουλεύει, τι δεν δουλεύει, τι σημαίνει να δουλεύεις με ένα μοντέλο που έχει αυτοεπίθεση, είναι εμπειρία. So, ναι, έτυχε μου αρκετές φορές στο παρελθόν. So, όπως είπα, επειδή μαθαίνεις στην πορεία, πλέον επιλέγω να δουλεύω, ας πούμε, δεν το ξέρεις πάντα, αλλά εντάξει, νομίζω με την εμπειρία ε, κάπως ξέρεις το νομίζω, ενώ διαβάζεις λίγο. Και ένα tip μου έδωσε ένας διάσημος φωτογράφος στο Λονδίνο που τον πετύχα κάποτε. Είπε μου ότι είναι καλύτερα, λέει μου, με το μοντέλο που να φωτογραφίσεις, είναι πολλά καλό να βρεθείς για έναν καφέ, για να δεις τη συμπεριφορά, το communication, τη χημεία, την body language που αναφέρω και πριν. So, ναι. Τούτον προσφέρεται όμως σε πολλά μεμονωμένες περιπτώσεις. Για παράδειγμα, να μιλούμε για μια φωτογράφηση είναι editorial, Μμμ. ε, που είναι λίγο κάποτε λίγο πιο fast. Κλείουμε μοντέλα, κάνουμε τα bookings κτλ. Οπότε μπορεί μια πρώτη επαφή να γίνει on set, να μην έχεις την πολυτέλεια του χρόνου, το να γνωρίσεις κοινών το άτομο προηγουμένως. Πώς δουλεύετε μέσα από τη δική σου εμπειρία, πώς δουλεύετε το να και εσύ σαν φωτογράφος να βγάλεις του ανθρώπου, πέραν που μοντέλο είναι ένα άνθρωπος. Δηλαδή, μια αλφα οικειότητα σε ένα επαγγελματικό επίπεδο πάντα, Ναι. για να έχετε το καλύτερο επιθυμητό αποτέλεσμα. Κοίτα, σίγουρα σε πολλές δουλειές, όπως προανάφερες, μπορεί να σουτάρεις με το μοντέλο πρώτη φορά και να το γνωρίζεις on set. Αλλά σίγουρα, ναι, μπορεί να μην υπάρξει ο χρόνος πριν να έχεις επαφή, όμως σίγουρα να δεις προηγούμενη δουλειά, τα recommendations που άλλους πελάτες ή συνεργάτες, έναν τούτο. Ε, και πες μου ξανά το τι με ρώτησες μετά, πώς Μέσα από τη δημιουργείται. δική σου την εμπειρία, πώς δουλεύεις, δηλαδή,
Ακόμα και sorry. τη δουλειά να δεις το άλλο, να ξέρεις ότι είναι λίγο πιο άπειρος ή άπειρη. Ναι, Πώς το προσεγγίζεις ώστε να βγάλεις το άλλο έτσι, μια αλφάνεση. ναι. Καταρχάς να κάνω jump back. Συνήθως, επειδή και εγώ και πάρα πολλοί φωτογράφοι στον χώρο κάνουμε και projects δικά μας, είτε για portfolio είτε για submissions σε περιοδικά είτε απλά για content, για τέλος πάντων. So, σε εκείνες τις περιπτώσεις, obviously, είναι κάτι που δεν υπάρχει, ας πούμε, deadline, δεν υπάρχει όπως να παίξεις μια δουλειά, ότι την τάδε μέρα πρέπει να κλείσουμε τα μοντέλα, μπορεί να κλείσει ο πελάτης. So, στις περιπτώσεις των personal projects, ε, εγώ ξέρω πότε να κάνω το shoot, εγώ ξέρω ποια μοντέλα θέλω να κάνω approach, εγώ βασικότατας που λέμε, ας πούμε. So, μεριμνώ να, να γίνει εκείνη η πρώτη επαφή. Αλλά ναι, σίγουρα για να βγει και η δουλειά σου πιο καλά, το αποτέλεσμα, σίγουρα πρέπει να γίνει και να υπάρξει και μια καλή επικοινωνία, μια χημεία μεταξύ φωτογράφου, μοντέλου, είτε ακόμα και crew. So, ναι. Είναι πολύ σημαντικό εννοώ να υπάρξει μια όμορφη επικοινωνία, μια όμορφη χημεία μεταξύ Πώς ανέντουτων. προσεγγίζεις τη δουλειά σου σε γενικότερο επίπεδο. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι mood boards ή μπορεί να είναι κάποια references τα οποία ξέρεις έχεις πιο κοντά σου, σαν πιο η αισθητική δική σου, το ότι ξέρεις σαν φωτογράφος βγάλεις προς τα έξω. Ναι, είχαμε συζητήσει την προηγούμενη φορά που μιλήσαμε, ναι. Και είχα σου πει ότι ήμουν σε μια φωτογράφηση που κάναμε για έναν brand, το οποίο φωτογραφίσαμε στο μουσείο του Φιλίππου Γιαπάνη, ένας μεγάλος Κύπριος καλλιτέχνης, sculptor. Και σε μια φάση που κάναμε έτσι ένα μικρό break και είχα την ευκαιρία να μιλήσω και λίγο και προσωπικά μαζί του και μιλούσαμε για τα αρεθίσματα, για τα references, ξέρω εγώ. Είχε μου πει κάτι που μου είναι στο νου, ότι λαλή μου εγώ δεν βλέπω δεξιά αριστερά, λέει μου, δεν βλέπω, λαλή μου, βασικά, sorry, λέει μου το σαν συμβουλή, λαλή μου να μην βλέπεις ιδέες, να μην μπαίνεις λέει μου να βλέπεις ιδέες, γιατί παρασύρεσαι και κάπου χάνεις το να δημιουργήσεις τη δική σου ιδέα, όπως θα την γεννούσες from scratch μες στο μυαλό σου. Συμφωνώ ή διαφωνώ κάθετα. Ήταν μια πολλά ωραία συμβουλή, την οποία κρατώ, όμως σίγουρα εξακολουθώ να βλέπω και references. Αλλά ναι, σίγουρα προσπαθώ, και όχι μόνο references, ενώ μπορεί να εμπνευστώ, ας πούμε, που έναν ταξίδι ή που κάτι που να νιώσω, ας πούμε. Και νομίζω είναι καλύτερα φκένει πιο όμορφο αποτελεσμα και πιο οργάνικη ιδέα όταν εμπνέεσαι που ήδη προηγούμενη δουλειά στο Pinterest ή στο Instagram ή ξέρω εγώ. Αλλά ναι, σίγουρα να δεις, ας πούμε, δουλειά, ενώ για να πιάσεις κάποιο reference. Πόσο εύκολο είναι να μην δεις. Επειδή είναι παντού συνέχεια, πλέον είμαστε και μια γενιά που είμαστε στα κινητά μας, στο ίντερνετ κτλ. Ισχύει, ναι. Εντάξει, είναι τόσο εύκολο, πράγματι. Και δεν ξέρω αν πιστεύω στην παρθενογένεση πλέον. Αλλά ναι, εντάξει. Κοίτα, Δεν μπορεί. ξέρω τι να σου πω, ενώ νομίζω που είχα πει και πριν, νομίζω όλοι έχουμε πλέον
που δεν ξέρω αν είναι σωστό να έχεις την ανάγκη να δεις κάτι ή δηλαδή, ε, εμένα αρέσκει μου να εμπνευστώ που κάπως, που έναν ταξίδι, που κάτι που να νιώσω, ξέρω εγώ, και μετά να έρθω να δω και κάποια references απλά σαν secondary, σαν έναν δεύτερο ημίχρονο του planning, τέλος πάντων, για να μπουν σε κάποια τελευταία touch-ups, όχι πάντα σε όλα τα projects. So, ναι, είναι κάτι σαν tool του να δεις κάποια references, νομίζω. Να σου το κάνω λίγο challenge τούτο. Χτύπαμε. Τι βάλε. Ακούετε ιδανικό το να εμπνευστούμε που ταξίδι που σίγουρα εννοείται ότι κουβαλούμε έμπνευση που πράγματα που θεωρούμε πέραν του να κάνεις scroll Μμμ. και τα λοιπά, αλλά ταυτόχρονα όταν έχεις χύψη αριθμών projects μέσα σε ένα μήνα, τα οποία απαιτούν το καθέναν το δικό του concept, το καθέναν τη δική του αισθητική, τη δική του φιλοσοφία, το δικό του delivery προς έναν πελάτη ή παράλληλα ένα δικό σου προσωπικό project και ξέρεις ότι πρέπει να κάνεις Να execute. κάνεις execute, ναι. Δηλαδή, εκείνη την ώρα, πόσο εύκολο να σκεφτείς που επία Γερμανία, τι με ενέπνευσε, κάποτε χωρίς να το θέλουμε. Ή και να το θέλουμε. Επειδή μάθαμε ότι, οκ, πρέπει να το κάνω, άρα να μπω στη διαδικασία του να ακολουθήσω ένα flow του, τούτον το aesthetic, τι θα με ενέπνεε. Οπότε αυτόματα, τις πλήστες τουλάχιστον φορές, θα λες, οκ, κάτσε να ανοίξω είτε το κινητό σου, είτε το λάπτοπ σου, είτε περιοδικό, αλλά κάπου τρέχουμε, ανατρέχουμε, για να μας δώσει, γιατί και το μυαλό σου δεν μπορεί πάντα, δεν μπορείς να παράγεις, μπορούμε να παράγουμε 24/7, 24/24 ώρες ιδέες και μπορεί να παίζουν πάρα πολλά πράγματα ρόλο. Οπότε, κάποια πράγματα, δυστυχώς ή ευτυχώς, κάποτε και λίγο μηχανικά, μπορούμε να το αποφύγουμε νομίζω τόσο Ναι, πολλά. σίγουρα. Πράγματι, έτσι είναι. Γιατί εντάξει, ρε, ναι, ενώ όχι μόνο ένας φωτογράφος, πιστεύω όλοι οι καλλιτέχνες, οι εμπνεύσεις, ας πούμε, όπως να πιάμε το παράδειγμα του ρε πήγες ένα ταξίδι, εμπνεύστηκες που κάτι. Έχουμε όλοι έναν παούλο αποθήκευσης δεδομένων, αποθήκευσης, ας πούμε, εμπειριών και εμπνεύσεων, τέλος πάντων, που δεν σημαίνει ότι σε κάθε project πρέπει να θυμηθώ ότι ενώ θεωρώ ότι να έρθει να κάνει κάτι που γίνον τον Παούλο, να έρθει να κάνει apply σε εκείνον το project που να έρθει, or not. Κάποια είναι πιο μηχανικά και κάποια, όπως ξέρεις και εσύ, δουλεύκονται projects που έχει ομάδα. Μπορεί να πολλές φορές μπορεί να μένουν σίγουρα όλοι στο team έχουμε λέγει και εγώ σαν φωτογράφος μπορώ και εγώ να κάνω direct, ας πούμε, ένα project, αλλά σίγουρα έρχεται και ο creative director, έρχεται και ο stylist, so έχει projects που, ας πούμε, έχει άτομα που είναι πιο υπέτεια για να ασχοληθούν με εκείνο το κομμάτι. Και επίσης άλλο πράγμα, νομίζω παραπάνω καλλιτέχνες τις εμπνεύσεις μας κάνουμε τις apply στα δικά μας personal projects που με εκείνα που χτίζουμε το identity μας και για το οποίο ένας πελάτης να μας προσλάβει, if that makes sense. Κάμνει νόημα, ναι. Επειδή σίγουρα εγώ μπορώ να εξυπηρετήσω ούλον το παζάρι. Είμαι ο Ντρέ, έχω έναν identity, ο πελάτης βλέπει εκείνον το identity και λέει «Α, κάμνει μου». Όχι, δεν μου κάμνει. So, Άλλαξε καθόλου η φωτογραφία και σαν επάγγελμα σου, αλλά και σαν κάτι που κάνεις που σου αρέσκει, που αγαπάς.
επηρέασε καθόλου τη ζωή σου, θεωρείς, και σε πιο προσωπικό επίπεδο? Ε, ναι. Όχι ραγδαία. Κοίτα, είναι έναν τεράστιο κομμάτι της ζωής μου. Και επίσης κάτι που με ευγνώμων είναι ότι είναι κάτι που αγαπούσα, που αγαπώ ακόμα, ενώ λέω το παρελθόν γιατί είναι που ξεκίνησε, είναι κάτι που αγαπούσα και έγινε δουλειά. Τούτον έχει και την κατάρα του εισαγωγικά θέλεις, γιατί πλέον, έχει φάσεις που πλέον, ξέρεις, πλέον είναι χόμπι, so, επειδή το χόμπι είναι κάτι που κάνεις στον ελεύθερο σου χρόνο για να ξεφεύγεις που τη ρουτίνα σου, την καθημερινότητα σου, so, πλέον όταν γίνει δουλειά, εν υποχρέωση, εν σκόρσον, on the other hand όμως, θεωρώ ότι είμαι περισσότερο ευγνώμων για αυτό το πράγμα, γιατί κιόλας είμαι ο μάστρος του εαυτού μου, έκαμε με και πιο δυνατό σαν άνθρωπο το να είμαι freelancer, το να βιοπορίζουμε που το πράγμα, γιατί είσαι one man show, ας πούμε, ενώ πρέπει να είσαι, ειδικά σε αρχικά στάδια, πρέπει να είσαι και το actual tool, και ο λογιστής, και άκουσες τα πολλές φορές από διάφορους καλλιτέχνες. So, ναι. Τώρα αν άλλαξε τη ζωή μου και σε πιο ρομαντικό επίπεδο, αρέσκει μου η λέξη του, η ορολογία. Είσαι ελεύθερος να αναπτύξεις πάνω Ναι, της, ξέρεις. ναι, σίγουρα ένας φωτογράφος, όχι μόνο εγώ, πιστεύω όλοι οι φωτογράφοι, οι σινεματόγραφες, οι filmmakers, you name it, λόγω του επαγγελμάτος τους, ξέρεις, πλέον όπου δούμε θωρείς framing, θωρείς composition, θωρείς, so ναι, Το, το στυλ της φωτογραφίας σου κάποτε θα μπορούσε να θεωρηθεί και controversial. ναι. Εμ, Παρατήρησα το πολλά παραπάνω σε προσωπικά σου projects. Εμ, Τι σχόλια λαμβάνεις όταν λέμε controversial, για να είναι και πιο ξεκαθαρό για τον κόσμο που μας ακούει, εμ, πάει κάποιες φορές και προς πιο γυμνό, αν θέλεις να το πω, πιο sexual κάποιες φορές. Μμμ. Τι σχόλια λαμβάνεις όσον αφορά τούτο? Καλή ερώτηση. Εξαρτάται από ποιους. Πράγματι, αρέσκει μου να παίζω με το controversy στη δουλειά μου. Όπως προανάφερα, αρέσκει μου κιόλας στο κοινό που μου αρέσκει είναι αρέσκει μου ο αυθορμητισμός, η ατέλεια, αρέσκει μου το attitude και παίζω με τούτα. Εξαρτάται και με το μοντέλο που φωτογραφίζω. Αλλά ναι, σχόλια ε, διάφορα σχόλια, ας πούμε. Εξαρτάται από ποιους, όπως είπα και πριν. Εν και είναι ότι στέλνουν μου σχόλια χιλιά άτομα για τη δουλειά μου, ας πούμε. Αλλά Εν έτυχε κάποιος να σχολιάσει κάτι που να του φάνει λίγο, ναι, λίγο κατάλαβα πιο... ναι, κατάλαβα που το πάεις. Ναι, άτομα που είναι του χώρου, ας πούμε, για παράδειγμα, που μεγάλο ποσοστό του κόσμου, ναι, sorry, να το πάρω από την αρχή. Άτομα που είναι του industry, του χώρου, σίγουρα βλέπουν το διαφορετικά. Έτυχε να πούμε πολλές φορές, ακόμα και φίλοι μου, να μου σχολιάσουν, ας πούμε, να πούν, ξέρω εγώ, αμάνα μου ρε πέλε, τα είχα πέλα πώς η δουλειά σου, ενώ είσαι, ξέρω εγώ, ευκάλλεις γενέρες φωτογραφία και ξέρεις, μες στο νου τους φαντάζονται ότι είμαι εγώ και μια μορφή κοπέλα και ξέρεις, γίνεται ένα σύνερι για μέ ότι ενώ πίσω που το actual frame πολλά πιθανόν να παίζει και κρού ε, και νομίζω ξεφύγα λίγο που την ερώτηση σου, ναι. Για Όχι, τα σχόλια. εννοώ, εννοώ... Τα σχόλια.
Εν είναι ότι έπιασα ποτέ, η αλήθεια είναι ότι έπιασα ποτέ κάποιο σχόλιο ότι η δουλειά σου είναι πολλά... θετικά σχόλια έπιασα, ναι, σίγουρα. Είναι πολλά ωραία η δουλειά σου, είναι πολλά έτσι, ξέρω εγώ, όπως πιάνουν όλοι. Τώρα αρνητικό σχόλιο, δεν έπιασα κάποιον αρνητικό σχόλιο που να πω απαναγιά μου ρε πέλε. Δεν είναι Τι είναι απαραίτητο το να. σχόλιο, ας πούμε. Ναι, δεν είναι απαραίτητο να θετικό ή αρνητικό, αλλά είναι γεννήσει, ας πούμε, απορίες, κάτι π.χ. Ναι. Εν τούτο νομίζω που πήγα να σου απαντήσω. Ε, Επειδή για μας που ξέρουμε πώς δουλεύουν κάποια πράγματα κτλ. ναι. Σαν να μιλάς μια άλλη γλώσσα, τέλος πάντων. Αλλά για Κοίτα, ανθρώπους. έχει κόσμο που δεν αντιλαμβάνεται το art κομμάτι ε, της ΑΒ φωτογράφησης. Νομίζω έχει αρκετόν κόσμο που αντιλαμβάνεται το κομμάτι του art και έχει και πολλοί κόσμο που πονηρό. So, ναι. Κοίτα, ακόμα και να το αντιλαμβάνεται κάποιος το κομμάτι του art, μπορεί να μην είναι το κομμάτι του art που ασπάζεται Ναι. για να το καταλάβει. Κοίτα, εντάξει, τα σχόλια ή και ακόμα ο κόσμος τούτος που ίσως να μην αντιλαμβάνεται το art όπως το αντιλαμβανόμαστε και εμείς, πάλι μια διαφορετική αντίληψη, η οποία εντάξει, μπορεί να είναι και useful κάποιες φορές, γιατί αρκετές φορές που μπορεί ας πούμε να μου στείλασαν, ξέρω εγώ, φίλοι μου για ένα project, ξέρω εγώ, που μπορεί εκείνοι να θεωρήσασαν λίγο σεξι παραπάνω που, ε, πολλές φορές έκανα και την ερώτηση του εαυτού μου σαν τύπου αυτοκριτική ότι ρε ίσως πράγματι είναι πολλά σεξι, είναι λίγο πιο προκλητικό, τούτη εικόνα ίσως εντάξει δεν μιλούμε πάντα για sexually, γενικά που μιλώ ας πούμε, ίσως τούτη εικόνα είναι λίγο πιο strong από όσον ίσως να φωνάζει, αλλά εντάξει δεν σημαίνει ότι ασπαζόμαστε. Και πάλι είναι υποκειμενικό όμως. Το Ναι, ότι μπορεί να ναι, θεωρεί κάποιος σεξι, που το ότι να θεωρεί sexual, ναι. που το να το θεωρεί προκλητικό, εν κάποιες λεπτές γραμμές και νομίζω διαφοροποιούνται από άτομο σε άτομο, που creative σε creative. Εμένα ο στόχος μου, σίγουρα αρέσκει μου το όμορφο, το σαγηνευτικό, ο στόχος μου εμένα είναι ο άλλος που βλέπει την εικόνα να του προκαλεί ένα συναίσθημα. So, είτε το συναίσθημα είναι ε, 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 καλοκαίρι. Επίσης, ζούμε και σε ένα νησί και αρέσκει μου κιόλας αρέσκει μου να τοποθετείται και η δουλειά μου γύρω που το ότι ζούμε σε νησί, ας πούμε. Που τούτο έχει να κάνει με το καλοκαίρι, με τη θάλασσα, με το πιο αυθόρμητο, με το πιο θερμό. So, μιλώ και για συμπεριφορά. Ε, so, ναι, στόχος μου νομίζω παραπάνω είναι να κάνω τον άλλον να νιώσει κάτι. Μάλλον πετυχαίνεις το. Ναι, μάλλον ναι. Τούτον όλο που περιέγραψες τώρα συνδέεται και λίγο με την προηγούμενη κουβέντα που είχαμε όσον αφορά θέμα οικειότητας ή απειρίας ή το να νιώθει το μοντέλο άνετα με το φωτογράφο. Είναι καθαρά θέμα εμπιστοσύνης. Ενώ ένα μοντέλο για να ποζάρει όπως θέλεις, για να νιώσει οικία, για να νιώσει άνετα, είτε να ποζάρει κάπως πιο προκλητικά ή πιο flawless, είτε να πάει και να κάνει implied. Σίγουρα το μοντέλο πρέπει να νιώσει full εμπιστοσύνη που το φωτογράφο, να νιώσει οικειότητα
να νιώσει ότι έχει απέναντι της έναν επαγγελματία που έχουν έναν κοινό στόχο που, που είναι το result, οι φωτογραφίες, που ματσάρουν τα vibes και η αισθητική που είναι να βγει προς τα έξω. So, τούτο είναι ίσως το πιο σημαντικό κομμάτι για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα. Ναι, Ο σκοπός που σε ρωτώ είναι επειδή π.χ. μπορεί κάποιος να δει τη δουλειά σου και να πει «Ξέρεις, να θέλω και εγώ να το πάρω σε το level, να θέλω ναι, και εγώ να παίξω έτσι λίγο πιο, πιο out there, πιο μμμ. ελεύθερα ρε παιδί μου». Τούτο που είπες, τι πιστεύεις ότι έχεις που να αποπνεύσει εμπιστοσύνη ρε παιδί μου και επαγγελματισμό, κάποια πράγματα που θεωρείς και ξέρεις ότι εδούλεψες τα και βγάλεις τα προς τα έξω στον άνθρωπο, μπορεί να του πεις, ξέρεις τι, έχω τούτο το project, έχω τούτη την ιδέα και θεωρώ ότι εσύ σαν μοντέλο Ναι. κάνεις fit in σε τούτο το concept. Για να φτάσει ο άλλος να σου πει ναι, αρέσκει μου, αλλά να νιώσει και την εμπιστοσύνη του να έρθει actually να φωτογραφίσετε και να δώσετε ζωή σε εκείνον το concept, πάει να πει ότι και είμαι σίγουρη κάπου ένιωσες κάτι, κατάλαβες, στον τρόπο που να προσεγγίσεις το άτομο ή τη δουλειά σου για να βγάλεις τούτον του άλλου προς τα έξω και να σε εμπιστευτεί. Ε, ναι, δεν ξέρω αν μπορώ να σου απαντήσω εν είναι ότι έχω κάτι που εντζίνω, αλλά ναι, σίγουρα δουλεύτηκε throughout the years. Ε, είναι καθαρά θέμα επικοινωνίας, ενώ να μπορείς να επικοινωνήσεις εκείνο που θέλεις να κάνεις, σίγουρα παίζει και ρόλο το μοντέλο να δει η προηγούμενη σου δουλειά. Τούτο είναι το πρώτο το approval. Ότι, ok, ναι, τούτος είναι επαγγελματίας, η προηγούμενη του δουλειά δείχνει ότι ενώ οποιοσδήποτε, ας πούμε, και που για μένα εκεί είναι επικοινωνία, 100%. Και μαθαίνω ακόμα να επικοινωνώ καλύτερα. Ενώ δεν θεωρώ ότι είμαι τέλειος στην επικοινωνία μου. Τα μη τι άλλο πολλές φορές νιώθω ότι υστερώ και στην επικοινωνία. Είμαι λίγο πιο πρακτικός τύπος. Και ακόμα προσπαθώ να γίνω λίγο πιο επικοινωνιακός. Ε, αλλά ναι, τούτον είναι. Ξέρεις ότι Sorry. Και μια άλλη παρέθεση που είναι και κάποια πράγματα τα οποία που τούτα είναι κάποια πράγματα ε, τυχερά να το πω ή τυχερά. Για παράδειγμα, παίζει ρόλο αν είσαι ένας άντρας παντρεμένος με οικογένεια. Παίζει ρόλο αν είσαι άντρας, αν είσαι γυναίκα. Σίγουρα μια γυναίκα φωτογράφος πιστεύω, δεν ξέρω αν ισχύει, αλλά πιστεύω ότι πιο εύκολα μπορεί να έρθει πιο κοντά με μια άλλη γυναίκα μοντέλο χωρίς με πιο λίγη επικοινωνία ε, για να γίνει κάτι λίγο πιο ε, ε, intimate, σαν intimate, ναι, sorry, concept. γεύκον τη λέξη, ναι, λίγο πιο intimate. If that makes sense, αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. So, ναι. Κοίτα, και τούτο πάλι σχετικό νομίζω. Νομίζω εξαρτάται ο άνθρωπος τι σου αποπνέει. 100% ρε, ναι, εννοώ και πριν παντρευτώ και πριν κάνω οικογένεια, πάλι ήμουν ένας άνθρωπος που εσέβομαι το μοντέλο μου. Ναι, απλώς θέλω να σου πω εν κάποια πράγματα που κάνουν add-on στην εμπιστοσύνη, στο να κερδίσεις την εμπιστοσύνη ας πούμε του άλλου, χωρίς να λέω ότι cheat codes. Ναι, Έγινες πρόσφατα πατέρας, όπως μόλις είπες. ναι, Άλλαξε καθόλου τον... πολλά. Ναι.
Θεωρείς ότι επηρέασε και τον τρόπο που φωτογραφίζεις ή την προσέγγιση σου σε κάποιον. Ξέρεις, επειδή δεν είμαι γονιός, ε, αλλά ξέροντας σε και σε ένα φιλικό επίπεδο, γιατί είμαστε φίλοι, το ότι έχεις ανησυχίες, προβληματισμούς, όπως ο κάθε γονιός, για τα πρότυπα. Ναι. εμ, τα πρότυπα που αναπτύσσονται και για τα παιδιά και για τις επόμενες γενιές, πόσο μάλλον άμα μιλούμε για το δικό σου το παιδί. Οπότε, πέραν της ευθύνης που φέρεις σαν γονιός, επειδή έχουμε και ευθύνη ως ένα σημείο, για όσους συμφωνούν με τούτον, τουλάχιστον ένα perspective, έχουμε ευθύνη και σαν creatives στο τι βγάλουμε προς τα έξω. Ευθύνη, αν κατάλαβες τι Ναι, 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 εννοώ. ναι, καταλάβα. Ισχύει. Ε, αν άλλαξε ο τρόπος που φωτογραφίζω λόγω για το ότι έγινα γονιός, νομίζω πως δεν άλλαξε. Δεν έχει να κάνει με τον τρόπο που φωτογραφίζω. Άλλαξαν άλλα πράγματα. Αλλά ναι, σίγουρα τα πρότυπα, όπως είπες, είναι κάτι που με ανησυχεί. Είναι ένας προβληματισμός που έκανα αρκετές φορές. Γιατί ναι, θεωρώ ότι αλλάξαν τα πρότυπα που παλιά τέλος πάντων. Όταν λες Και πρότυπα, τι είδους πρότυπα, πρότυπα? δηλαδή κάποτε ας πούμε πρότυπο μπορεί να είναι ένας διάσημος ας πούμε, ξέρω εγώ, ε, βασικά νομίζω τα πλήστα πρότυπα που να δει ένας teenager είναι οι διάσημοι, είτε ένας διάσημος ποδοσφαιριστής, είτε ένας ηθοποιός, είτε ξέρω εγώ. So, τα πρότυπα σε σύγκριση με παλιά, τώρα σε σύγκριση με παλιά, θεωρώ ότι αλλάξαν σε λίγο κακό βαθμό και χάσαν λίγο τον ρομαντισμό, όπως είπα και πριν, αρέσκει μου τη λέξη. Δηλαδή κάποτε ας πούμε έναν κοριτσάκι έβλεπε ξέρω εγώ την Τζούλια Ρόπερτς, όχι μόνο κοριτσάκι, και εγώ έβλεπα την Τζούλια Ρόπερτς και ας πούμε ήταν μια γυναίκα, ενώ elegant ας πούμε. Ξέρω εγώ, Άρνος Βαρτσενέικερ ήταν ένας άντρας, ξέρω εγώ, βαρύς. Ε, Τώρα τα πρότυπα αλλάξαν in a way. ε, Αλλάξαν τα beauty standards, αλλάξαν ας πούμε τα πρότυπα που βλέπουν ας πούμε τώρα τα κοριτσάκια και τα αγοράκια ας πούμε στο Instagram, στο TikTok ξέρω εγώ, που σίγουρα δεν έχουν να κάνουν καμία σχέση με το. Συγκρίνω τα παλιά, γιατί παλιά θεωρώ ότι ας πούμε, τα προσωπικότητες που αναφέρα, θεωρώ ότι ήταν λίγο πιο natural τα πράγματα παλιά και τα πρότυπα και ήταν λίγο πιο. Και επίσης δεν είχαμε τόσο πολύ access στο να βλέπουμε what's behind. Ενώ πλέον τα πρότυπα θεωρώ ότι ε, είναι και τα καλύτερα για να εμπνευστεί έναν μωρό, ένας teenager. Πλαστικές εγχειρήσεις, πολλή παρέμβαση πάνω στο σώμα, ε, παραπάνω οι κοπέλες ας πούμε. Οι πρότυπα ας πούμε σαν ξέρω εγώ, τραγουδιστές. Έναν κοριτσάκι 15 χρονών σήμερα έχει access να βλέπει στο TikTok και στο Instagram influencers οι οποίες μπορεί ξέρω εγώ, να κάνουν πλαστικές, ξέρω εγώ, και να θέλουν να κάνουν τα ίδια πράγματα. Μπορεί να βλέπουν ας πούμε κοπελές που κάνουν OnlyFans που εν έχω ένα παράδειγμα του και δεν έχω κανέναν πρόβλημα ας πούμε, ούτε να κρίνω κάποιον ή κάποιαν που έχει OnlyFans για παράδειγμα.
Μπορεί να έχουμε και φίλους που έχουν OnlyFans, ας πούμε. Το θέμα είναι ότι έχουν access σε τούτα τα πρότυπα που βασικά κατ' εμένα δεν έπρεπε να ήταν πρότυπα. Ξαναλέω, χωρίς να θεωρώ ότι είναι λάθος κάτι που κάνει κάποιος. Επειδή όταν είσαι 13, 14, 15, 16 χρονών, δεν έχεις και, και πολλά την πιο σωστή κρίση. Και ξαναλέω, εσείς πλέον έχουμε και έχουν οι teenagers access σε πάρα πολλή πληροφορία. Και ναι, νομίζω δεν που θέλω να το πάρω λίγο. Ότι Στο σημείο που έρχονται και έχουν access στη δουλειά σου, ναι. θεωρείς ότι μέσα από τη δουλειά σου, όπως είπες, Instagram, TikTok κτλ. Μμμ. Μπορούν να λάβουν Ναι, sorry, κάποια ερώτησες. πρότυπα. Μπράβο, ναι. Ερώτησες με και πριν αν άλλαξε ο τρόπος που φωτογραφίζω, σκεπτόμενος ότι Ναι. ναι, ok, sure. Ε, Κατάλαβες τι θέλω να Κατάλαβα, ναι, πω. ναι, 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 ναι. Σίγουρα. Δηλαδή, παιδί μου, κάμνησε να σκέφτεσαι τώρα να βγάλω το πράγμα προς τα έξω. Ναι. Ο γιος μου σε τούν την ηλικία, στη χύψη ηλικία, Μμμ. πώς θα το εκλάμβανε. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Κάπου έρχεται το γονιός να Είτε επηρεάσει το ναι, ναι, παιχνίδι ναι, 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 σου. κατάλαβα. Κοίτα, Και συμβαίνει όντως. κοίτα, σαν είτε γιος μου είτε είναι γιος μου, ένας νεαρός, ένας teenager που να ήθελε να ακολουθήσει, ας πούμε, το επάγγελμα του φωτογράφου που φωτογραφίζει μοντέλα ή θα το πάρω τζάμε. Ο τρόπος ο τρόπος που προσεγγίζεις, ας πούμε, ένα μοντέλο, έναν άνθρωπο, μια γυναίκα, ξέρω εγώ, ε, πρέπει να έχει σεβασμό πάνω απ' όλα. Ε, και εν τούτον που προαναφέρα και πριν, ενώ για να πρέπει να υπάρχει συνένεση, πρέπει να υπάρχει ε, αλληλοσεβασμός μεταξύ δύο πλευρών. Μου πες για τα πρότυπα όμως. Ναι, πράγματι, τα πρότυπα τέλος πάντων που βλέπουν οι μητσοί πλέον θεωρώ ότι δεν είναι και τόσο realistic και προσπαθούν αρκετά άτομα να κάνουν achieve τσίνα τα πράγματα που είναι realistic και είναι τούτο που θεωρώ λάθος. So, ναι, αν με ρωτάς πώς θα έκανα εγώ contribute με τον τρόπο που φωτογραφίζω, ναι, αρέσκει μου να φωτογραφίζω, όπως είπα και πριν, την ατέλεια, ε, τον αυθορμητισμό, τη συμπεριφορά, ε, ναι, τίνω να, να φωτογραφίζω, ας πούμε, τσίνον το πράγμα. Και χωρίς να είμαι κακός, όχι κακός, κάποτε ξέχασα τη λέξη. Κάποτε αποφεύγω να φωτογραφίζω ε, με μοντέλα που θεωρώ ότι είναι τόσο φυσική η ομορφιά τους. Πάλι, όχι επειδή είμαι against, κάθετα against, απλώς εγώ σαν τρέτσο η δουλειά μου θέλω να είναι όσο πιο natural και όσο πιο realistic γίνεται. Μιας και μιλούμε για natural, για φυσικό και για ρεαλιστικό. Πλέον τώρα ξεκινούμε έτσι σιγά σιγά να πιάνουμε και μια πορεία προς το AI. Ναι. Με το οποίο δεν θα σου πω ψέματα, εγώ προσωπικά πειραματίστηκα Μμμ, και δούλεψα και σε projects σε επαγγελματικό επίπεδο, τα οποία έπρεπε να παράγουμε ακόμα και μοντέλα μμμ, μέσα από το AI. Ε, Παρόλο που να πρέπει να δώσουμε μια περιγραφή του πώς θέλουμε το μοντέλο να είναι, τα μαλλιά, το χρώμα, τα μάτια,
το ύψος, τα πάντα, τουλάχιστον μέχρι στιγμής, δεν πάβει, όσον το εδούλεψα από τη δική μου εμπειρία τέλος πάντων, δεν πάβει να παράγει κάτι, όπως είπες και εσύ πριν, flawless. Οπότε, ξέρεις, πιάνουμε και μια πορεία τέτοια πλέον, που θέλοντας και εμείς, έναν απόφευκτο. Ναι. Το να μην παράξουμε κάτι που φαίνεται συσσαγωγικά τέλειο. Και δημιουργήσες με έναν προβληματισμό τώρα, γιατί μιλούμε για πρότυπα τα οποία προσπαθούμε να δουλέψουμε. Θέλω να πω ότι είμαι κι εγώ παδός του φυσικού. Παρ' όλα αυτά, η πορεία της ζωής, της τεχνολογίας κτλ. Μπορείς πολλά εύκολα να ξεφύγεις πλέον που τούτο. Βέβαια, μπορείς να το διατηρήσεις για όσον εν δουλεύεις και χρησιμοποιάς, για παράδειγμα, το AI. Ναι. Αλλά κατάλαβες. Ναι, κατάλαβα. Κοίτα, η άποψη μου για το AI είναι ότι είναι πάρα πολλά χρήσιμο και εγώ χρησιμοποιώ το και πάρα πολλές φορές στα προγράμματα που χρησιμοποιούμε λαλούμε AI ευχαριστούμε. Όμως, ναι, εξακολουθώ να τοποθετούμε στο natural side of things when it comes to art. Εν είμαι against, όμως ναι, εγώ τουλάχιστον σαν φωτογράφος, σαν καλλιτέχνης, αρέσκει μου να βλέπω το φυσικό. Βλέπω διαφορετικό μαγεία στο φυσικό. Και εγώ πειραματιστήκα λίγο με το AI. Και πια και εγώ εν είχα, ας πούμε, ολοκληρωμένη άποψη για το θέμα, όμως νομίζω σιγά σιγά ολοκληρώνω την άποψη μου και εν τούτη, ότι τείνω να είμαι προς το φυσικό και θεωρώ και ότι πλέον it's the new luxury. Δηλαδή, δεν θα σταματήσει το AI, όμως πιστεύω ότι θα αντικαταστήσει εξ ολοκλήρου το φυσικό και πλέον ένα δυο πράγματα. Και ναι, νομίζω ότι το natural is the new luxury, γιατί ακόμα και για το πρότυπα που λέγαμε πριν, θεωρώ ότι ακόμα και τούτον το fake beauty που πήγε να γίνει trend, ας πούμε, και πήγε να εξελιχθεί σε μεγάλο επίπεδο. Θεωρώ ότι πλέον έρχεται ο κόσμος πίσω στο natural. Θεωρώ ότι πλέον και δάμε ότι natural πλέον is the new luxury. Δεν ξέρω if that makes sense. Πιστεύω το πράγμα. Αλλά ναι, δεν είμαι against του AI. Αν έχουμε όλοι πρόσβαση όμως στο AI, τι θα θεωρούσες ότι να το έκαμνε meaningful ή ότι να διαφοροποιούσε π.χ. τη μια δουλειά που την άλλη? Ρε παιδί μου, ας πούμε, για να με σε μπερδέψω, Ναι, γιατί ναι. είπα το έτσι πολλάρω, επειδή ήταν η σκέψη μου. Αν τώρα εγώ και εσύ ξεχωριστά αποφασίσουμε να δουλέψουμε πάνω σε ένα shoot, το οποίο σε μια φωτογράφηση, η οποία είναι εξ ολοκλήρου χτισμένη που το AI. Είπαμε, δίνουμε πληροφορίες και τα λοιπά και στέλνει σου πίσω το τι διαφοροποιεί τη δουλειά μου που τη δουλειά σου. Αν είναι 100% βασισμένη στο AI. Ναι, να πούμε το aesthetic και τα λοιπά. Αλλά σαν εικόνα,
Εννοείς ότι και εσύ σαν χριστιανά μπορείς να δημιουργήσεις μια εικόνα και εγώ σαν δεν μπορώ να δημιουργήσω την ίδια εικόνα στον τούτη ερώτηση σου, τι διαχωρίζει τη δουλειά μας. Ναι. Αν η δουλειά μου εμέναν και εσέναν απαιτεί π.χ. να παράξουμε μια εικόνα τώρα Ναι. και Κοίτα, δουλεύουμε και οι δυο μας πάνω στο AI, σίγουρα είναι η ιδέα μας και η προσέγγιση μας, μμμ, αλλά κακά τα ψέματα, τουλάχιστον μέχρι στιγμής, καταλαβαίνεις τι είναι AI η δουλειά. ναι. Έχει και φορές που είναι τόσο αληθοφανές που δεν την καταλαβαίνεις. Ε, αλλά κάποτε εξαρτάται what's the purpose. Κάποτε ο στόχος είναι να πείσεις τον viewer ή τον πελάτη ή τον, ξέρω εγώ, τον αγοραστή ότι είναι αληθοφανές. Κάποιες φορές δεν είναι τούτον το purpose και δεν έχει λάθος να ξέρει ο viewer ότι είναι AI, ας πούμε. So, ναι. Τι διαχωρίζει τη δουλειά του φωτογράφου, ας πούμε, με κάποιον που μπορεί να δώσει ένα prompt και να δημιουργήσει πάλι μια εικόνα. Όχι, μπορεί να είναι 100 φωτογράφοι. Ναι. Τι μπορεί να διαφοροποιήσει, τι θα έκανε κάτι κάποιον να κάνει stand out, αν όλος η δουλειά τους χτίζεται μέσα από το AI, πιστεύεις? Επειδή κάποτε σίγουρα να φτάσει σε έναν τέτοιο σημείο. Δεν λέμε ότι να νουλέξει ολοκλήρω 100%. Κοίτα, κάτι πολλά ωραίο με το AI που θαυμάζω κιόλας. Όχι θαυμάζω. Θεωρώ ότι εμπελαμώς το γεγονός ότι έχεις unlimited creativity. Και θεωρώ ότι είναι ένα skill. Δηλαδή, skill η ιδέα που να σκεφτεί. Ας πούμε, κάποιος που είναι τόσο creative, σε σχέση με κάποιον που είναι πολλά creative, in the era of AI, σίγουρα εκείνος που είναι πιο creative, να δώσει μια πιο ωραία ιδέα σαν prompt και να δημιουργήσει μια πιο όμορφη εικόνα και ενώ είναι ωραίο το πράγμα. Ναι, αλλά θα είναι ποτέ εκείνο που έχεις μέσα στο μυαλό σου. Το AI. Ναι. Όχι ρε, Πότε, μπορεί να είναι λίγο απόλυτο. Ναι, όχι, κάποιες φορές εγώ να σου λέω το αντίθετο. Κάποιες φορές, ας πούμε, το creativity είναι τόσο τρελό, που ας πούμε παράσχεις μες στο νου σου κάτι πολλά τρελό και να το κάνει. Spot on. Τι εννοείς? Όπως κάνεις εσύ visualize μια εικόνα μέσα στο μυαλό σου. Ναι ρε, εγώ ας πούμε κάνω visualize τώρα μια εικόνα και για να την κάνω πράξη physically έχω κάποια limitations. Αν θέλεις, κάνεις ό,τι θέλεις. Απλά με το AI, ναι, μπορείς ας πούμε να δημιουργήσεις μια εικόνα ενός μοντέλου μέσα σε μια γυάλα μισογεμάτη λουλούδια και γύρω να έχει μελισσές. Τέτοια τσόφτα, εντάξει, το εικόνα που είπα τώρα. Είπα μια πίντοσια, για να καταλαβαίνεις όταν που εννοώ. Ναι. Για να καταλάβεις τι εννοώ. Ναι, ενώ έχεις unlimited creativity με το AI. So, Unlimited creativity όχι unlimited creativity. Unlimited, ναι ρε παιδί μου, ενώ ό,τι σου έρθει ό,τι εκείνη σου τη έρθει, στιγμή μπορείς να ό,τι διαχωριστείς ό,τι έχεις ο νους σου, εννοώ γράφεις πας στο keyboard, ας πούμε, και να σου το κάνει. Τούτον εννοώ. Ενώ ας πούμε δεν μπορώ when it comes to real life things, σίγουρα να σκεφτείς και πράγματα που είναι πρακτικά. Ναι, αλλά το να σε κάνει challenge creatively. Επειδή ας πούμε πόσο πιο wow ήταν που κάποτε ήταν να πάμε να κουβαλήσουμε την μπανιέρα, Ναι, να τη γεμώσουμε λουλούδια, ναι. άντε να βρεις Η λέξη μέλισσες. που σου είπα πριν, η αγαπημένη μου λέξη.
Ρομαντισμός. Ρομαντισμός. Ναι ρε, εντάξει, Ναι. σίγουρα, it's a lot of hassle. Σκέφτηκες να ξαπολύσεις, δεν ξέρω πόσες μέλισσες μες σε έναν αυτό πάνω Ναι, από την εντάξει, σίγουρα. μπανιέρα. Μπορείς να το κάνεις in real life, μα εν τούτον, γι' αυτό δεν είμαι against το AI. Μπορείς να το κάνεις in real life και να έρθεις να κάνεις add-ons ή πιντοσές, ας πούμε, πας στην εικόνα σου Ναι. με το AI. Και εδώ μπορώ να σου δω και μια πολλά ωραία ιστορία να αναλύσεις μετά που έχει ψή Ναι, χρόνια. Ότι ρε, θυμάστε τι έκαναμε. Και είναι έτσι που χτίζονται οι ομάδες. Και το ακριβώς. team, και η εμπιστοσύνη, και το πόση χημεία έχεις με το υπόλοιπο crew, και με συγκεκριμένα άτομα σαν creatives και τα λοιπά. Ναι. Και πόσο ίσως isolating, ενώ πόσο να Επίσης να σου πω κάτι απομονώνεσαι άλλο, του ρε. να παίζεις πάνω στο keyboard, αλλά μόνος σου. Ναι. Real life projects, εν τω που είπες, ενώ έχει crew, η διαδικασία, το process για να γίνει το πράγμα, το bonding και ξέρω εγώ, είναι άλλο πράγμα. Επειδή στον Και, ανθρώπινο παράγοντα μπράβο. μέσα. Και επίσης, when it comes to Final Destination, που είναι είτε το Billboard, είτε το Instagram, είτε το ξέρω εγώ, και από να καταλήξει το final design, image, you name it, διαφορετικό ο viewer να ξέρει ότι οκ, είναι AI, wow, εμπέλαμος ιδέα, αλλά εντάξει, οκ, τούτος είναι κάποιος, ενώ σου είναι ένα AI generated model, εμπέλαμος ιδέα, αρέσκει μου. Σε σύγκριση με το είναι η Gigi Hadid, wow, να που κάμα είναι ξέρω εγώ, Nick Knight, να που καταλάβες, ο τάδε φωτογράφος, ενώ πώς το έκαμε, ενώ συντελέσας είναι ο τάδε και ο τάδε. Ενώ είναι ο ανθρωπίνος παράγοντας. So, αυτόματα έχει ε, παραπάνω value κοινό που βλέπεις. Ναι, επειδή μπορείς να δεις και να εκτιμήσεις τον τρόπο σκέψης κάποιων ανθρώπων, τον τρόπο προσέγγισης, τη δημιουργικότητα τους, Μμμ. την πελάρα τους, στο να πάνε, δεν ξέρω, να κουβαλήσουν κάτι, να δείσουν, να βάψουν, κτλ. Ρε, ενώ δεν πρέπει να είναι πάντα κάτι τρελό. Δηλαδή, και κάτι πολλά natural, και κάτι πολλά απλό, ας πούμε. Πάλι, ξέρεις ότι έγινε. Και το πράγμα που βλέπεις έγινε στα αλήθεια. Ενώ ήταν εκείνα τα μοντέλα, ήταν έτσι που τα αλήθεια. Εθκάλεξεν τα μοντέλα φωτογράφος ή ο creative director τάδε, για τον και τον λόγο, επειδή είναι έτσι, ταιριάζαμε το project. So, ναι. Όσον αφορά το τεχνικό κομμάτι της δουλειάς σου, μιας και συζητούμε για το AI, το editing, για παράδειγμα, που μπορεί να κάνεις κτλ. Λόγω του ότι είχαμε αναφερθεί και στο ότι το AI βγάλει τα σχεδόν, εάν όχι στο 100%, αψεγάδιαστα. Μμμ. Η δική σου προσέγγιση στο editing, Εννοείς αν το editing κάνει break το rule του natural. ναι, Ναι. Κοίτα, το σπάζεις και editing... τον κανόνα. ε, Κανόνα. ναι, το editing είναι κάτι που υπήρχε και πριν, ενώ και με το traditional way, ενώ πριν το AI. Αλλά ναι, editing κάμνω και εγώ προσωπικά, αλλά ναι, να διορθώσω κάτι που, εντάξει, οκ, το line του καθένας είναι διαφορετικό, αλλά ναι, ας πούμε ότι commonly speaking, θα λιώσω το μοντέλο, ούτε να... Για παράδειγμα, αν έχει μια γρατσουνιά ή ένα σπυράκι, να το φύγω, 100%. Αν έχει, ξέρω εγώ, ραγάδες πάνω κάπου, πολλά πιθανόν να τις αφήσω. Ας πούμε, τσίνο είναι κάτι που μου αρέσει να φανεί. Φτάνει να είναι aesthetically να είναι όμορφο, ας πούμε. Όμορφο. Ούλα είναι όμορφα. Ενώ
Αρέσκει μας η ατέλεια, είπαμε αφού. Ήταν να σε κάνω challenge, Ναι, να σου πω είπες ναι. για flawless shot. Όχι, ναι, ναι, κατάλαβες τι εννοώ. Δηλαδή, καταρχάς, να το δω και για μέ. Αν είναι κάτι που είναι ωραίο, ενώ πριν πατηθεί το κλικ, αν είναι κάτι που είναι ωραίο, να το αφήσω να φωτογραφηθεί. Αν είναι κάτι που είναι ωραίο, θα το φωτογραφίσω και μετά να το φύγω, ας πούμε. So, Όταν ναι. λες ωραίο εννοείς να συνάδεις το σύνολο της εικόνας, ας Ναι πούμε. ρε παιδί μου, ενώ η επιλογή του μοντέλου, ενώ που να κάνω, ξέροντας ότι το μοντέλο είναι έτσι. So, για να το επιλέξω σημαίνει ότι θέλω εκείνο το μοντέλο και αρέσκει μου που είναι έτσι. Θα το αλλοιώσω. Τούτον εννοώ. Οκ. Αν παρακολουθούσε κάποιος τούτο το επεισόδιο ένα χρόνο που τώρα, ένα χρόνο, 2 χρόνια τέλος πάντων στο μέλλον, τι είναι ένα πράγμα που να ήθελες να κρατήσουν από τη συζήτηση μας, από τούτο το επεισόδιο? Με πολλά να αποφασίσω σαν άνθρωπος και βάλεις μου δύσκολα. Να πρέπει να αποφασίσεις, δεν έχεις πολύ ώρα. Αστείο. Ναι. Τι είναι να θέλω να κρατήσει από τη συζήτηση μας. Τι είναι να θέλω να κρατήσει που εμένα, ας πούμε. Που το οτιδήποτε μπορεί να ελέγχθηκε και θεωρείς ότι θα ήταν ένα πράγμα που να ήθελες να μείνει, ρε παιδί μου, στο πέρασμα του χρόνου, μέσα από το επεισόδιο τούτο. Να σταθώ περισσότερο σαν φωτογράφος, συμβουλεύκοντας άλλους φωτογράφους που ασχολούνται είτε με τη μόδα, είτε με το portraiture photography, ξέρω εγώ, να σέβονται να, να σέβονται πάνω που όλα το μοντέλο και τα άτομα που συνεργάζονται μαζί του. Εν ξέρω, θεωρώ ότι ο σεβασμός και η καλή επικοινωνία εν τζινόν που κάνει που κρατά μια συνεργασία και που κρατά και σχέσεις, πιστεύω, γιατί το να συνεργαστείς με κάποιον που θα σε σεβαστεί, που θα σου συμπεριφερθεί καλά, μπορεί να βγάλεις τέλειο αποτέλεσμα. Αλλά σίγουρα να σου μείνει μια κακή εμπειρία, που αρκετές φορές και τραύμα. So, ναι, να σταθώ ταμέ νομίζω, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και είναι κάτι που πάντα να στοχεύω να έχω πολλά καλή επικοινωνία και ναι. Αντρέα, ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι Εγώ μαζί μου ευχαριστώ. σήμερα. Για Τιμή όλο σε μου και μοιραστήκες. είναι τυπικά που το λέω. Ευχαριστώ για την πρόσκληση σου. Εγώ ευχαριστώ.